Καλά, δεν περίμενε κανείς να προβληματιστεί ο Παναθηναϊκός από τη Βιλερμπάν, την ΑΣΒΕΛ τέλος πάντων. Πάντως, το ότι μπήκε σοβαρά στο μάτς, ότι έκανε στη συνέχεια αυτά που έπρεπε για να μην ιδρώσει, να μην ταλαιπωρηθεί, να μην χάσει ενέργεια και το μυαλό του να πάει σε περίεργα μονοπάτια, αυτό πρέπει να το δώσουμε. Σημαντική η νίκη, απαραίτητη η νίκη, αλλά στην τελική, σε κάθε περίπτωση, αυτό που μετράει είναι ότι χωρίς τραυματισμούς, χωρίς προβλήματα, με μοιρασμένο το χρόνο συμμετοχής, ο Παναθηναϊκός πάει σε ένα πάρα πολύ σημαντικό μάτς, το οποίο είναι στο Βελιγράδι, σε λιγότερες από 48 ώρες από τώρα. Παναθηναϊκός Βιλερμπάν λοιπόν 92-68 και πάμε να δούμε τι ακριβώς έγινε στο μάτς των Πρασίνων. Λοιπόν, εδώ είμαστε, να είστε καλά. Χαιρετώ και επίσημα, μυρωδιά Σπυριάρας Cold Seat Podcast. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα και για τη στήριξη. Συνεχίστε να μας στηρίζετε με τα like σας, τα subscribe, κουδούνια, καμπάνες που λέω εγώ, για να έρχονται τα βίντεο πιο γρήγορα μέχρι το κινητό σας, το λάπτοπ σας, την τηλεόρασή σας, όπου μας βλέπετε. Και συνεχίστε να στηρίζετε, αν θέλετε και μπορείτε, και με το super thanks ή το σας ευχαριστούμε που λέω εγώ καμιά φορά. Έτσι, δώστε τον οβολό σας για να μεγαλώσει το κανάλι μας, να κάνουμε και άλλα ωραία πραγματάκια και να οργανώσουμε και ίσως κάποια άλλα πράγματα, τα οποία θα τα πούμε εν καιρό όταν πλησιάζει το Final Four και αν αυτό είναι προς τα μέρη τα δικά μας εδώ πέρα. Λοιπόν, η Βιλερμπάν, να πω κάτι, εγώ θα τη λέω Βιλερμπάν, δεν μπορώ να τη λέω ΑΣΒΕΛ. Βιλερμπάν τη λέω πάντα εγώ. Η Βιλερμπάν λοιπόν κακή ομάδα δεν είναι. Προφανώς είναι από τις χειρότερες στην Ευρωλίγκα, χαίρομαι πολύ. Προφανώς ο Παναθηναϊκός εντός έδρας δεν υπήρχε περίπτωση να έχει πρόβλημα με αυτήν την ομάδα. Αλλά έχω σημειωμένο ότι μέχρι σήμερα, αν εξαιρέσουμε το μάτς του Παναθηναϊκού, κανένα μάτς δεν το χάσε ή δεν το κέρδισε εύκολα. Είχε 2-3 μέχρι τώρα. Νωρίς βέβαια θα μου πει κανείς τη χρονιά. Αλλά σε κάθε περίπτωση το 2-3 δεν είναι διόλου ευκαταφρόνητο για μία από τις θεωρητικά χειρότερες ομάδες στην Ευρωλίγα. Μάλιστα, σημειώνω ότι την πρώτη αγωνιστική υπέφερε η Μακάμπη, εντός έδρας η Μακάμπη υποτίθεται στο Βελιγράδι τέλος πάντων, που είναι η έδρα της, να κερδίσει τους Γάλλους. Υπέφερε, κέρδισε στο τέλος. Την τελευταία αγωνιστική, την Πέμπτη, αν δεν κάνω λάθος, η Μπαρτσελώνα, επίσης μέσα στην έδρα της, στην Ισπανία, υπέφερε για να κερδίσει τους Γάλλους. Και μάλιστα χρειάστηκε ένα ξέσπασμα στο τέλος για να κερδίσει η Μπαρτσελώνα. Η Μπαρτσελώνα, η οποία είναι πρώτη. Έτσι. Θέλω να πω, δεν είναι εύκολο. Και κερδίσανε και τη Βίρτους, θα μου πεις χάλια η Βίρτους, αλλά πιο χάλια είναι η Βιλερμπάν θεωρητικά. Και κερδίσανε και την Μπασκόνια, η οποία είναι μια κανονική ομάδα, πάντα σοβαρή και πάντα έτσι με στόχους οκτάδας, ας το πούμε έτσι. Η μόνη κακή ήττα που έχουν κάνει είναι χάσανε από την Άλμπα μέσα στο Βερολίνο. Γιατί αν θέλουν να θεωρούνται όχι η χειρότερη ομάδα της διοργάνωσης, εντάξει, την Άλμπα πρέπει να την κερδίσεις. Και δείχνουν ότι είναι καλύτερη από την Άλμπα. Απλά εκείνο το μάτς το χάσανε. Λοιπόν, τώρα, όσον αφορά το μάτς του Παναθηναϊκού με τη Βιλερμπάν, μ' άρεσαν δύο πράγματα. Πρώτον, ο χρόνος συμμετοχής που ήταν μοιρασμένος και πολύ καλά έκανε, γιατί έχει το δύσκολο μάτς στο Βελιγράδι. Θα τα πούμε μετά για τον Αστέρα και τη Ζαλγκίρης, έτσι, ένα σχόλιο μικρό, γιατί ήταν ματσάρα το Ζαλγκίρης Ερυθρός Αστέρας. Πολύ σημαντικό είναι ότι βλέπω εδώ πέρα ότι τρεις παίκτες είχαν πάνω από 20 λεπτά συμμετοχής, 22 Οσμάν, 20 και κάτι δευτερόλεπτα ο Γκραντ και επίσης και ο Μίτογλου κάτι παρόμοιο. Όλοι οι άλλοι είχαν από 19 λεπτά και κάτω. Παίξανε και ο Κωστάκης, ο Αντετοκούμπο, έπαιξε και ο Καλαϊτζάκης. Γενικότερα μοιράστηκε ο χρόνος, αρκετά σημαντικό. Το άλλο σημαντικό, ξαναλέω, που το είπα και στην αρχή ουσιαστικά, είναι ότι ο Παναθηναϊκός ήταν σοβαρός από την αρχή. Πήρε διψήφια διαφορά, δεν κοίταξε πίσω. Το μόνο ψεγάδι που θα μπορούσα να βρω είναι ότι κάποια στιγμή στην τρίτη περίοδο η Βιλερμπάν εκεί πλησίασε λίγο με κάποιες αψυχολόγητες επιθέσεις των Παναθηναϊκών, λίγο ατομικές ενέργειες χωρίς λόγο. Αλλά εντάξει, είναι τόσο μεγάλη διαφορά δυναμικότητας που προφανώς θα γίνουν και βλακίες, να το πω έτσι, θα γίνουν και πράγματα τα οποία δεν είναι βγαλμένα από τον μπλοκάκι του προπονητή τέλος πάντων, ή θα φωνάξει ο Αταμάν ή οποιοδήποτε προπονητής τέλος πάντων. Εκεί με πάρα πολύ καλό Σακίλ Χάρισον, ο οποίος έκανε κλεψίματα, ασίστ, πόντους,
ένας ποιοτικός παίχτης για αυτή την ομάδα, έφτασαν κάπου στους 12 πόντους. Αλλά μετά ο Παναθηναϊκός λίγο γκαζάκι και πήγε κατευθείαν διαφορά πάλι 18. Έτσι τέλειωσε και η τρίτη περίοδος και τελικά το μάτς έληξε με πάνω από 20-24 για την ακρίβεια πόντους διαφορά. Πρωταγωνιστής για τον Παναθηναϊκό ξεκάθαρα για μένα είναι ο Χουάντσο. Ο Χουάντσο έχει ξαναβρει το χαμόγελό του, του έκανε και κοντινά πολλά ο σκηνοθέτης και φαινόταν ότι γελούσε το παιδί, χαμογελούσε δηλαδή, ήταν ευχαριστημένος. Ένας Χουάντσο ο οποίος ήταν αψεγάδιαστος. Θα μου πει κανείς με αντίπαλο ποιον, δεν έχει σημασία, με αντίπαλο αυτόν που ήταν. Ξαναλέω, η Μπαρτσελόνα υπέφερε πριν από λίγες μέρες. Χουάντσο με 13 πόντους, βλέπω εδώ πέρα, 5 rebound, 4 assists, κανένα χαμένο σουτ, κανένα λάθος. Εξαιρετικός. Πραγματικά κάνει φοβερή δουλειά και έχει βρει και το ρυθμό του και τη φόρμα του και είναι πάρα πολύ χρήσιμος. Καλό σημάδι για τον Παναθηναϊκό, ναι με αυτόν τον αντίπαλο, ξαναλέω, δεν έχει σημασία ο αντίπαλος, σημασία έχει η όρεξη, είναι ότι ο Μίτογλου μετά από αρκετά σημαντικά άσχημα μάτς, καλός αρκετά με τον Ολυμπιακό και πλέον δείχνει να χτίζει τη φόρμα του που λέμε, πολλά επιθετικά rebound, πολύ ορεξάτος, πολύ επιθετικός στη ρακέτα των Γάλλων και αυτό επίσης μου έκανε καλή εντύπωση και προφανώς την καλή εντύπωση που μου κάνει πάντα, μου την έκανε κι άλλη μια φορά, ο Χουάν Ρωμάν Ρικέλμε, ας πούμε, για τους παλιότερους του μπάσκετ, ο Λορέντζο Μπράουν, ο οποίος απλούστατα είναι να κάθεσαι να το χαζεύεις, πόσο αέρινος είναι, πόσο όμορφα τα κάνει όλα. Δεν πρέπει να υδρώνει φανέλα ποτέ αυτός ο άνθρωπος, γιατί δείχνει ότι είναι απλά εγκεφαλικά σε άλλο επίπεδο και παίζει πάρα πολύ χαλαρά. Παρ' όλα αυτό το χαλαρά είναι ακριβώς αυτό που πρέπει και ακριβώς όσο χρειάζεται για να είναι καλύτερος από τον αντίπαλο. Και έτσι λοιπόν ο Λορέντζο Μπράουν, αγαπημένος παίχτης κατά τα ψέματα, άλλο που είμαι Ολυμπιακός, τα σωστά να λέγονται, το παιδί αυτό είναι παιχταράς και πολυτέλεια για τα γκάρ του Παναθηναϊκού που είναι όντως και ήδη πλούσια ας πούμε και πολύ ισχυρά, με αυτόν έχουν γίνει πανίσχυρα. Μ' άρεσε που έκανε στην αρχή μια πεντάδα μυστήρια κάπως ο Αταμάν με Γιουρτσεβέν μέσα, με Χουάντσο, με Οσμάν. Ο Οσμάν είπαμε έπαιξε το περισσότερο απ' όλα για να βρει λίγο ρυθμό. Πάντως το μάτς κατά τα ψέματα δεν είναι για να πούμε πάρα πολλά έτσι. Τι να πούμε τώρα. Χαρακτηριστικό του πόσο μεγάλη διαφορά είχαν οι ομάδες αλλά και ότι ο Παναθηναϊκός πάντα την είχε με το λουρί τη Βιλερμπάν. Δεν την άφηνε να δαγκώσει ας το πούμε έτσι. Είναι ότι τα rebound είναι υπερδιπλάσια για τους πράσινους 41 με 20 στο τέλος του αγώνα. Τρίποντα 45% Παναθηναϊκός, 26% Βιλερμπάν. Δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι. Μερικές φάτσες έτσι συμπαθείς και παλιοί μας γνώριμοι πάντα είναι όμορφα να τους βλέπεις. Είδαμε τον Ντεκολό, υπέροχος Ντεκολό, πολύ μεγάλος παίχτης, ιστορικός παίχτης, ιστορικής αξίας παίχτης, γιατί και με την Τζεσεκά έχει κάνει μυθικά πράγματα και με τη Φενέρμπαχτσε. Και φυσικά και στο NBA ήταν πάρα πολύ καλός. Είδαμε και τον Ταρίκ Πλακ, τον παλιό το δικό μας τον Ολυμπιακό, και όχι μόνο, και Μακάμπι κλπ. Ένα παίκτη ο οποίος έχει μεγαλώσει τώρα και σε ηλικία. Και εντάξει, είναι αξιοπρεπής, αλλά μέχρι εκεί. Λοιπόν, δεν νομίζω να έχω ξεχάσει κάτι. Θα τα λέω, ο Παναθηναϊκός ήταν όσο καλός έπρεπε για να αποκτήσει διαφορά και να μην αγκομαχήσει, να μην αγχωθεί στο τέλος. Ανάγκασε τους Γάλλους σε πολλά τρίποντα, σημαντικό αυτό. Ποτέ δεν μου αρέσει να βλέπω μια ομάδα να έχει ίδιο αριθμό τρυπώντων με δίποντα. Πάντα αυτό μου λέει ότι δεν βρίσκουν διαδρόμους εντός ρακέτας και αναγκάζονται να σουτάρουν εκτός. Μερικά εκ των οποίων είναι στο γάμο του Καραγκιόζη και με πολύ κακές προϋποθέσεις. Αλλά για αυτό το λόγο ξαναλέω ότι ήταν εύκολη η νίκη η σημερινή γιατί ήταν σοβαρός όσο έπρεπε. Τώρα, το μάτς του επόμενου του Παναθηναϊκού, γιατί εντάξει κακά τα ψέματα, ο Ολυμπιακός είναι αυτός που είναι στη δημοσιότητα, ας πούμε, στο κέντρο των εξελίξεων περισσότερο, γιατί είχε και την κρίση την προηγούμενη, κέρδισε τη Ριάλ, η Μπαρτσελόνα είναι επίσης πιο μεγάλο όνομα από τον Ερυθρό Αστέρα που θα πάει ο Παναθηναϊκός τώρα μεθαύριο να παίξει, οπότε η διαβολόβα εβδομάδα του Ολυμπιακού θεωρείται πιο βαριά, πιο δύσκολη από αυτή του Παναθηναϊκού και είναι κακά τα ψέματα. Ο Αστέρας έπαιξε σήμερα πάρα πολύ καλά. Τώρα λίγο το μάτς, όσο είχε ημίχρονο ο Παναθηναϊκός, τέλειωνε ο Αστέρας με τη Ζαλγκύρης. Η Ζαλγκύρης είναι πρώτη μαζί με την Μπαρτσελόνα.
έχουν γίνει μυθικά πράγματα. Έχει βάλει σχεδόν buzzer beater ο Cody Miller McIntyre με λάθος τρινκέρι, πιστεύω εγώ, έτσι είναι η φιλοσοφία δικιά μου, που δεν κάνει φάουλ με 3 πόντους μπροστά η Ζαλγκύρης και ο Αστέρας ισοφαρίζει. Αλλά μετά ο Τρινκέρι, τον οποίο αποθεώνω και θεωρώ έναν από τους καλύτερους προπονητές στην Ευρώπη, μην πω καμιά πιο βαριά κουβέντα και με κλείσει κανένας, ο Τρινκέρι σχεδιάζει ένα εξαιρετικό play, βρίσκει με μακρινή παλιά, με μακρινή πάσα τέλος πάντων, τον Ντάνστον, ο Λιθουανός συμπαίχτης του, δεν θυμάμαι το αν ήταν ο Φραντσίσκο, το γαλάκι του Περιστερίου πρώην, ή κάποιος Λιθουανός τύπου Ουλανόβας κλπ. Και ουσιαστικά ο Ντάνστον στη λήξη με την κόρνα ρίχνει ένα φλωτεράκι, βάζει το καλάθι και νικάει η Ζαλγκύρης, η οποία έχει χάσει μόνο από τον Ολυμπιακό, έτσι. Γιατί λέμε για άλλες ομάδες, αλλά τη Ζαλγκύρης μην την υποτιμούμε, είναι πρώτη στη βαθμολογία αυτή τη στιγμή μαζί με την Μπαρτσελόνα. Ποιος θα το έλεγε μετά από 6 αγωνιστικές, αλλά εντάξει, νωρίς είναι ακόμη αυτά. Λοιπόν, επικίνδυνη έξοδος. Το Βελιγράδι είναι πάντα φιλόξενο για τον Παναθηναϊκό, γιατί είναι και αυτή τώρα η Ολυμπιακός, Ερυθρός Αστέρας κλπ. Τα ξέρετε και μόνοι σας. Οι παίκτες βέβαια αυτά δεν τα ξέρουν, δεν ασχολούνται, ειδικά οι ξένοι. Θα μπουν να κάνουν τη δουλειά τους και τίποτα άλλο. Θα τα πούμε βεβαίως και για τον αγώνα, καλά να είμαστε, του Ολυμπιακού με την Μπαρτσελόνα, και για τον Παναθηναϊκό με τον Ερυθρό Αστέρα, με τον οποίο έπαιξε λίγα λεπτά και ο Πετρούσεφ στον ντεμπούτο του πλέον, στην επιστροφή του με την ομάδα του Βελιγραδίου. Καλή συνέχεια σε ό,τι αν κάνετε. Ευχαριστώ ξανά, λέω πάλι, πάρα πολύ για τη στήριξη. Να προσέχετε τον εαυτό σας και τους δικούς σας ανθρώπους, να παίζετε μπάσκετ, να βλέπετε μπάσκετ, και τα υπόλοιπα τα λέμε εν καιρό. Γεια χαρά.